Αυτή τη φορά θα δείτε βίντεο από το 2025, ιδιαίτερα τον μήνα του Αύγουστου. Κάντε like και subscribe. Λουκά, σου πήρα το νέο Captain Toad Game που ζητάς. Yes! Ορίστε. Wait, ένα λεπτό. Ναι. Πώς το βρήκες για το GameCube, boy, περίμενε, what the... Hey, ήρθα από το 2025. Καλώς όρισες στο 2007. Λοιπόν, τι κινητά έχετε? Πού είναι το νέο iPhone 17? Έχουν ανακοινώσει ότι θα βγει ένα κινητό που λέγεται iPhone αυτή τη χρονιά. Πώς είναι ακόμα οι τηλεοράσεις? Είναι ωραίες, είναι τεράστιες. Θα ήταν πολύ ωραίο αυτό. Εμείς ακόμα παίζουμε στις CRT Television. Πάμε να παίξουμε Mario και Sonic στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ναι, αλλά να σου θυμίσω αυτή η σειρά θα πεθάνει το 2020. Τι? Όχι! Πρέπει να παραδεχτούμε. Το καλύτερο remaster είναι το SpongeBob Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Λες ψέματα, εγώ λέω ότι είναι το νέο Super Mario Bros. U Deluxe. Αυτό το παιχνίδι βγήκε το 2019 και το original Wii U παιχνίδι βγήκε το 2012. Το original SpongeBob Battle for Bikini Bottom βγήκε το 2003, ρε χαζέ. Και πάλι πολύ καλό παιχνίδι. Θα δώσουμε χειραψία. Τώρα δεν φύγει από κοντά μου, ακούμπησε το χέρι μου, Damn, το Nintendo Switch 2 είναι καλύτερο από ό,τι περίμενα. Το αγαπημένο μου Nintendo Switch 2 παιχνίδι είναι Fortnite. What? Fortnite. Bro, κανείς δεν παίζει πια. Fortnite. έχεις παίξει κανένα άλλο παιχνίδι εκτός από Fortnite? Θυμήθηκα. Όχι. Roblox. Λουκά, να σου πω. Τι είναι, μαμά? Σου πήρα αυτό το Yoshi νέο παιχνίδι που ήθελες. Yes. Ορίστε. Ευχαριστώ. Μάνα, αυτό το Yoshi... βασικά δεν έχω καν να πω. Ικανοποιημένος. Ναι, κάπως δεν το είχα στη συλλογή μου. Ευχαριστώ. Επίσης για δώρο σου πήρα αυτό το Mario Tennis παιχνίδι. Mario Tennis Aces. Ναι. Ορίστε. Όχι. Hey, Λίκον, πού πας? Πάρε εδώ το νέο Nintendo Direct. Οκ. 30 λεπτά αργότερα. Γύρισα. Λοιπόν, ποιο ήταν το καλύτερο πράγμα που έδειξαν? Έλα, περιμένω. Πώς το λένε? Θυμάμαι. Πώς το λένε? Plants vs. Zombie Replanted. Τι? Ουι. Το Nintendo Switch eShop δεν υπάρχει κανένα παιχνίδι που είναι scam για το Nintendo Switch ιδιαίτερα. Έχουμε ένα ολόκληρο τείχο με αυτούς. Εγώ χρειάζομαι ένα Nintendo Switch Online subscription για να μπορώ να με παίξουν online. Οπότε το παιχνίδι μου κανονικά στο eShop κάνει 5 ευρώ και επειδή 20 ευρώ για Nintendo Switch Online subscription, 25 ευρώ για να παίξει αυτό το παιχνίδι. Λογικό που είσαι scam. Εντάξει. Εμένα δεν με αγοράζουνε. Επειδή είμαι AI. Λογικό. Είσαι και κατάλληλος για να σε δείξουμε. Αυτός δεν ήταν ο χειρότερος. Κοίτα. Εμένα σταμάτησε να με πουλάνε από το 2021. Wow, θα πρέπει να σπαταλήσουμε 100 ευρώ για σένα. Ούτε καν που μπορείτε να με πάρετε στο eShop. Τι εννοείται, δηλαδή εννοείς ότι δεν υπάρχει? Arrivederci. Νομίζω πήγε στην τουλάπα σου. Τούλα ρε. Πλάκα κάνεις. Στη τουλάπα σου ήμουν όντως. What the fuck. Η Nintendo είναι η καλύτερη εταιρεία. Όχι, η PlayStation είναι καλύτερη. Παιδιά, βασικά, το PC μου είναι καλύτερο από τα δύο σας. Και μην σας πω, έχει PlayStation παιχνίδια στο Epic Games. Γιατί με κοιτάτε έτσι? Πάμε. Τι εννοείται δεν πάμε? Εμείς στη Nintendo χαιρόμαστε να παρουσιάσουμε. Έρχεται στην τιμή 600 ευρώ Switch 3. Mr. Nintendo, γιατί λείπει το ένα Joy-Con? Γι' αυτό εννοείς. Joy-Cons θα κάνουν 230 ευρώ. Ή αν θες το Super Premium Edition που έχετε ήδη με το δεύτερο Joy-Con. Δείξε μου πώς είναι το Super Premium Edition. Πώς λέμε, αυτό είναι το Normal Edition. Αυτό είναι το Premium Edition. Wow.
Crazy. Αλλά τίποτα δεν θα ξεπεράσει το μοντέλο που κάνει 2.000 ευρώ! Μπράβο! Γιατί 2.000 ευρώ, τι κάνει αυτό το μοντέλο? Του καθαρίζει τα σκατά που κάνει στην τουαλέτα. Πολύ καλή ιδέα. Όπως έλεγα, το VIP σε αφήνει να παίζει παιχνίδια παραπάνω από 1 λεπτό την ημέρα. Τέλος, θα πάω να αγοράσω το PS5 2. Όχι, περίμενε! Τι έχει γίνει? Α, όλα καλά έχουν πάει. Δεν πάνε όλα καλά έτσι πως με κοιτάς σταυρωμένος. Ρε, με αντίγραψες ολόκληρος. Έλα ρε, όλοι αντιγράφουνε. Όχι, αυτή τη φορά μας αντέγραψε σίγουρα. Μιλάμε εμείς, ούτε να χρησιμοποιούμε τον Μάριο. Εμείς Έχουμε τον Sonic. ναι, πάμε να δούμε τα power-ups. Εμείς έχουμε το Super Mushroom που σε πηγαίνει πιο μπροστά. Έτσι, γιατί εδώ έχουμε ολόκληρο βιβλίο. Να το εδώ το λέει. Boost an instant speed boost. Oh. Εμείς μετά έχουμε το Blue Shell. Το χειρότερο. Κάτι που δεν θες να γίνει όταν είσαι πρώτος. Τελειώνει φιλίες. Δεν είναι σίγουρα κάτι που μοιάζει. Α, νομίζω εδώ το λέει. Quake sends tall pillars to the front of... Τέλος πάντων, ξέρεις τι θέλω να πω. Οκ, εμείς έχουμε τον κεραυνό που σε σταματάει για λίγο και μετά μπορεί να προχωρήσεις. Οκ, εδώ σε αντίγραψα σίγουρα. Το λέει μέχρι και εδώ. Lightning. Stun opponents tracks with lightning. Αλλά μη σου πω, έχω ωραίες πίστες. Δεν είμαι αντίγραφο από σένα τελικά. Είμαι πιο cool παράτατο. Να ρωτήσω, ποια χρόνια βγήκες? 2019. Εμείς βγήκαμε ένα μήνα μετά το Switch το 2017. Γιατί πρέπει να είναι εδώ ανεμιστήρας και να ακούγεται χάλια η φωνή μου? Είσαι αντίγραφο. Εγώ πούλησα χιλιάδες περισσότερες φορές από σένα.